Νατάσα, με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω στο Προεδρικό Μέγαρο. Οι χώρες μας, εταίροι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σήμερα στο ΝΑΤΟ, ασπάζονται τις κοινές ευρωπαϊκές αξίες και αρχές και οι διμερείς μας σχέσεις ενισχύονται συνεχώς. Gospod predsednica, gospa Nataša, izrekam vam dobrodošlico v Grčiji. Imamo nekaj skupnih točk, člani smo NATO in tudi Evropske unije in imamo tudi enake vrednote glede Evropske unije in glede poglede na svetu. Ιδιαίτερα στη σημερινή κρίσιμη συγκυρία, με την συνεχιζόμενη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, την ανάφλεξη της βίας στη Μέση Ανατολή και την έκρηθμη κατάσταση στην Ερυθρά Θάλασσα, είναι επιτακτική περισσότερο από ποτέ η ανάγκη διαλόγου, σεβασμού του διεθνούς δικαίου και ειρηνικής επίλυσης των διαφορών. Και αναδεικνύεται έντονα η σημασία της στρατηγικής αυτονόμησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Danes, glede na vojno Rusije v Ukrajini, glede na vojno na Bližnjem vzhodu in glede na to, kar se dogaja na Rječem morju, moramo ustanoviti nek dialog, sejti nek dialog in moramo spoštovati mednarodno pravo, zato da rešimo vse te pereče probleme. Ταυτόχρονα μια σειρά από προκλήσεις, όπως το μεταναστευτικό φαινόμενο, η άνοδος του κόστους ζωής, οι ραγδαίες τεχνολογικές εξελίξεις και η κλιματική κρίση προκαλούν ανησυχία σε μεγάλα τμήματα των ευρωπαϊκών κοινωνιών. Και αυτό το ζήσαμε πέρσι και οι δύο χώρες μας με τα ακραία φυσικά φαινόμενα που βιώσαμε συνεπία της κλιματικής αλλαγής. Η αντιμετώπιση αυτών των προκλήσεων και η δημιουργία, η εμπέδωση αισθήματος ασφαλείας στους Ευρωπαίους πολίτες απαιτούν συντονισμένη δράση στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αλληλεγγύη, πάντοτε με σεβασμό στο διεθνές δίκαιο, στις αρχές του κράτους δικαίου και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Hkrati migraciji, ki jih doživljamo, potem podnebne spremembe, vemo, da smo vsi doživeli pred nekaj časa razne poplave, vse to predstavljajo izzive za nas, ki jih moramo rešiti s tem, da koordiniramo naše reakcije z hkratnim spoštovanjem mednarodnega prava in da tukaj sodelujemo z nekim pač takim dialogom, da pridemo do nekih skupnih točk. In še enkrat vam izrekam dobrodošlico, gospa predsednica v Grčiji. Spoštovana gospa predsednica, draga Katarina, res sem vesela, da sem lahko danes tu z vami v Atenah. Veselim se seveda tudi gospodarskega foruma v Delfiju. Razlog obiska je preprost. Poznava se eno leto, odkar sem sama predsednica, večkrat smo se že srečali na raznih skupnih srečanjih predsednikov in hitro sva začutili, da govoriva isti jezik. Αγαπητοί πρόεδρε, αγαπητή Κατερίνα, χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι σήμερα εδώ και που θα βρεθούμε μαζί στο Οικονομικό Φόρουμ στους Τελφούς. Ο λόγος είναι πολύ απλός που είμαι σήμερα εδώ. Έχουμε συναντηθεί πολλές φορές σε διάφορα διεθνή φόρουμ και γι' αυτό ήθελα να συνομιλήσω μαζί σας και από κοντά. Druži naju še ena skupna stvar in sicer, da sva prvič v zgodovini postali predsednici svojih držav. Prvič kot ženski na tej poziciji. Druga točka, ki nama je prav tako skupna, je, da sva obe nestrankarski, kar pomeni, da morda malce lažje lahko gledava na notranjo politiko in da lažje komunicirava tudi po svetu. Επίσης υπάρχει ένα ακόμα κοινό σημείο μας. Είμαστε και οι δύο γυναίκες, πρόεδροι και των δύο κρατών. Το δεύτερο κοινό μας σημείο είναι ότι δεν ανήκουμε και οι δύο σε κανένα κόμμα και γι' αυτό μπορούμε να έχουμε μια πιο χωρίς αμεροληψία, να δούμε πώς στέκονται τα πράγματα στη χώρα μας και στην εσωτερική πολιτική του κράτους μας.
Draga Katarina, že sami ste povedali, da bova danes govorili in o Ukrajini in o Gazi. Slovenija je trenutno nestalna članica Varnostnega sveta in Gaza je pravzaprav vsak dan na dnevnem redu. Že danes lahko tukaj povem, da bo Slovenija podprla in glasovala za Grčijo, ki želi postati nestalna članica Varnostnega sveta v mandatu 2025-2026. Torej, skupne poti Grčije in Slovenije so tudi v prihodnosti jasno začrtane. Επειδή θα μιλήσουμε σήμερα και για την Ουκρανία, για το πόλεμο της Ουκρανίας και για τη Γάζα, θα ήθελα να πω ότι αυτή τη στιγμή η Σλοβενία είναι μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του Διεθνούς. Η Ελλάδα θα καταστεί μέλος το 2025 έως 2026. Εμείς θα υπερψηφίσουμε για την Ελλάδα και επίσης αυτό είναι ένα ακόμα κοινό μας σημείο το οποίο μπορούμε να συζητήσουμε σήμερα. Zakaj sem pravzaprav tudi vesela, da sem danes tu v Grčiji, v Atenah? Slovenija bo v prihodnjih mesecih praznovala 20-letnico vstopa v Evropsko unijo in pred 21 leti smo sporazum o pristopu Slovenije z ostalimi 9 takrat novimi članicami podpisali prav tu v Atenah. Επίσης υπάρχει ένας σημαντικός λόγος που χαίρομαι που είμαι σήμερα εδώ. Πριν 20 χρόνια η Σλοβενία εντάχθηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πριν 21 χρόνια εδώ στην Αθήνα υπογράψαμε την ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. In morda še ena pomembna stvar, ki druži mene in gospo predsednico Helenske republike. Slovenija in Grčija sta državi, ki se obe zavzemata za širitev Evropske unije. Obe se zavedava, da ta proces ni enostaven, ampak in Grčija in Slovenija podpirata države Zahodnega Balkana, da se čim prej pridružijo Evropski uniji. Prav tako na to pot želimo pospremiti Ukrajino, Moldavijo in Gruzijo. Επίσης υπάρχει και ένας ακόμα λόγος που θα ήθελα να συζητήσουμε εδώ. Και η Ελλάδα και η Σλοβενία συμφωνούν για τη διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και επίσης για τη διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα Δυτικά Βαλκάνια, δηλαδή και επίσης να ενταχθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και οι χώρες Ουκρανία και Μολδαβία και η Γεωργία και αυτό το υποστηρίζουμε και νομίζω ότι θα μπορέσουμε να το συζητήσουμε με εσάς. In če zaključim, približujejo se evropske volitve, izjemno pomembne bodo letos. Pomembno bo, da predsedniki, gospa Katarina in jaz, doma pozivamo mlade, da odidejo 9. junija na volišča. Prihodnost Evrope je odvisna od tega, kaj bomo izvolili v Evropski parlament. Zelo pomembno je, da se zavedamo, predvsem, da se tega zavedajo mladi, da je Evropska unija tista, ki se bo vedno zavzemala za spoštovanje vladavine prava in predvsem za boj proti klimatskim spremembam. To sta dve temi, ki upam, da bosta spodbudile mlade po celotni Evropski uniji, da bodo na volišča odšli. Το επόμενο θέμα που θέλω να θίξω είναι οι ευρωεκλογές που θα γίνουν στις 9 Ιουλίου. Νομίζω ότι θα έπρεπε να αφήσουμε τους νέους να πάνε να ψηφίσουν για την Ευρωπαϊκή Ένωση, καθότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αυτή που έχει θέσει τα θεμέλια να υπάρχει το κράτος δικαίου, να κάνουμε κάτι για τις κλιματικές αλλαγές και επίσης οι nei πρέπει να μην ξεχνάμε ότι είναι το μέλλον μας. Jaz verjamem v Evropsko unijo in verjamem v prijateljstvo med Slovenijo in Grčijo. Gospa predsednica, hvala lepa za topel sprejem in veselim se nadaljnjih razprav z vami. Πιστεύω στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κυρία Πρόεδρο, σας ευχαριστώ πολύ για τη θερμή υποδοχή σας και θα ήθελα να συνεχιστεί αυτή η φιλία μας και στο μέλλον.